Για να σχεδιάσω σωστά ένα πλεκτό καλάθι, θα το δούμε πρώτα από πάνω, να καταλάβουμε γιατί υπάρχει σχεδιαστικά η διαφορά στα μεγέθη της πλέξης του. Παρατηρούμε πως τα εμπρός είναι μεγαλύτερα και τα πλαϊνά αριστερά-δεξιά μικραίνουν ανάλογα λόγω της καπυλόητος. Στην όψη, αφού σχεδιάσουμε την άνω έλλειψη, το επάνω μέρος δηλαδή, δεν ξεχνώ πως λόγω προοπτικής η κάθε καμπύλη όσο απομακρύνεται προς τα κάτω από τον ορίζοντά μας μεγαλώνει. Λόγω του ότι η βάση είναι μικρότερη, όλες οι γραμμές συγκλίνουν σε ένα σημείο. Τραβώ ανάμεσα λεπτές βοηθητικές γραμμές και σκιάζω ελαφρά ανά τετράγωνο όπως μια σκακέρα. Σε κάθε σκιασμένο τετράγωνο κάνω ελαφρύ περίγραμμα με κλίση από άνω δεξιά προς κάτω αριστερά. Στη συνέχεια, με κλίση από άνω αριστερά προς κάτω δεξιά, αντίθετα δηλαδή, κάνω ελαφρύ περίγραμμα και στα λευκά τετράγωνα. Αν όλα έγιναν σωστά έως εδώ, τραβώ ανάμεσα στο πλέξιμο τις κάθετες γραμμές, τα τρέσα και το σχέδιό μου έχει ολοκληρωθεί.